Λοιπόν, στο σημερινό μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων θα ασχοληθούμε με την συμβολική γλώσσα του AVR Tiny 2313. Χωρίς να μείνουμε σε λεπτομέρειες, απλά ενδεικτικά θα δούμε κάποιες εντολές, κυρίως για να εστιάσουμε στους τρόπους διευθυνσιοδότησης, τους οποίους έχουμε ήδη εξετάσει σε προηγούμενο μάθημα, και κυρίως να κατανοήσουμε κάποιες έννοιες, όπως ποια είναι η διαφορά της χρήσης διευθυνσιοδότησης κύριας μνήμης με διευθυνσιοδότηση I/O ή με την χρήση των ονομάτων καταχωρητών, για παράδειγμα. Θα δούμε ότι άλλες εντολές χρησιμοποιούν τον ένα τρόπο, άλλες τον άλλο, χωρίς ωστόσο να κάνουν κάποια ουσιαστική διαφορετική δουλειά. Παρ' όλα αυτά, η ύπαρξη περισσότερων της μίας εντολής για μία συγκεκριμένη λειτουργία δίνει κάποια ευελιξία όσον αφορά την ταχύτητα, το χρόνο εκτέλεσης κλπ. Παρότι ο πίνακας εντολών, ο οποίος σας παρουσιάζω, δεν είναι δεν έχουν πολύ καλή διακριτικότητα η σύνταξη των εντολών, εντούτοις θα γράψω τα χαρακτηριστικά παραδείγματα στον πίνακα για να μπορείτε να καταλάβετε αυτό που εννοώ. Καταρχάς, όπως σε όλους τους επεξεργαστές, γνωρίζετε ότι μία βασική ομάδα εντολών είναι οι αριθμητικές λειτουργίες. Επιτελούν αριθμητικές λειτουργίες. Όπως επίσης, μία άλλη παρεμφερή ομάδα είναι εντολές που επιτελούν λογικές λειτουργίες. Επειδή πολλές από αυτές τις εντολές χρησιμοποιούν παρόμοια τρόπους σύνταξης, θα δούμε μερικούς τρόπους σύνταξης για κάποιες εντολές και τις άλλες απλά θα καταλαβαίνετε ότι συντάσσονται με τον ίδιο τρόπο, για παράδειγμα, αλλά επιτελούν μια άλλη λειτουργία. Αν ξεκινήσουμε από την πρόσθεση, η πρόσθεση, οι τέσσερις πρώτες εντολές του πίνακα, οι τρεις μάλλον πρώτες εντολές του πίνακα, αφορούν πρόσθεση χωρίς να λαμβάνεται υπόψη το κρατούμενο, πρόσθεση λαμβάνοντας υπόψη το κρατούμενο, καθώς και πρόσθεση 16-μπιτων αριθμών. Για να δούμε λοιπόν πώς υλοποιούνται αυτές οι τρεις προσθέσεις. Πρώτα απ' όλα μπορεί να δείτε ότι και στις τρεις περιπτώσεις χρησιμοποιούνται ονόματα καταχωρητών κυρίως για αυτή τη δουλειά. Και ας ξεκινήσουμε με την απλή πρόσθεση των περιεχομένων δύο καταχωρητών. Ο πρώτος καταχωρητής βλέπετε να χρησιμοποιεί ένα συμβολικό όνομα RD και ο δεύτερος ένα συμβολικό όνομα RR. Θα θυμάστε όταν βλέπετε έναν τέτοιο πίνακα, γιατί ουσιαστικά αυτή την περιγραφή την κάνουμε για να μάθετε πώς θα μπορούσατε να εξοικειωθείτε εύκολα με τη χρήση των εντολών και με το να διαβάζετε πίνακες εντολών. Φυσικά αυτά, αν πάτε σε άλλον επεξεργαστή, προφανώς αλλάζουν. Η συμβολική γλώσσα κάθε επεξεργαστή δεν είναι ίδια με τη συμβολική γλώσσα κάποιου άλλου επεξεργαστή, όμως εντούτοις, αν μάθεις λίγο τον τρόπο σκέψης σε τόσο χαμηλό επίπεδο όσο είναι η συμβολική γλώσσα, μπορείς εύκολα να μεταβείς από τη μία γλώσσα στην άλλη, αν χρειάζεται να γράψεις τόσο χαμηλού επίπεδου λογισμικό. Έτσι λοιπόν, κατά σύμβαση σε αυτό το πίνακα αλήθειας, θα δείτε ότι όταν χρησιμοποιούμε το σύμβολο RD, εννοούμε destination. Το D λοιπόν βγαίνει από το πρώτο γράμμα της λέξης destination. Άρα είναι και ο προορισμός του αποτελέσματος. Αυτή την έννοια έχει η λέξη destination. Το RR θα το συνδυάσετε με τη λέξη source. Όπως βλέπετε, ένα άσχετο γράμμα, μάλλον το μεσαίο, έχει επιλεγεί για να δείχνουμε αυτή την έννοια, ότι εδώ πέρα έχουμε την πηγή ενός ορίσματος και φυσικά έχουμε πει ότι οι καταχωρητές R παίζουν το ρόλο συσσωρευτών. Δηλαδή, ένας καταχωρητής όπως ο RD μπορεί να έχει και το αρχικό όρισμα και μετά την πρόσθεση να χαθεί το ένα από τα δύο αρχικά ορίσματα και να αντικατασταθεί από το αποτέλεσμα. Με άλλα λόγια, αυτή η εντολή επιτελεί τη λειτουργία RD ίσον RD συν RR. Οι διαστάσεις των καταχωρητών είναι 8 bit ο καθένας.
Το αποτέλεσμα μιας πρόσθεσης δύο 8-μπιτων αριθμών είναι ένας αριθμός 8 συν 1 bit, 9 bit. Και το ένατο bit είναι το κρατούμενο. Επομένως, το πιο σημαντικό bit είναι το κρατούμενο, που μπορεί να το θεωρήσετε ότι είναι μπροστά από το αποτέλεσμα. Και ο RD κρατάει τα 8 λιγότερο σημαντικά bit του αποτελέσματος. Η δεύτερη εντολή ουσιαστικά έχει πρόσθεση λαμβάνοντας υπόψη το κρατούμενο. Αλλάζει λίγο ο κωδικός της εντολής. Add with carry είναι το όνομα της εντολής. Η σύνταξη πάλι βλέπετε R, D, R, R, μόνο που τώρα στην πρόσθεση έχουμε RD συν RR συν κρατούμενο. Άρα λαμβάνεται υπόψη και το κρατούμενο. Για να δούμε λοιπόν κάποιο παράδειγμα, για να θυμηθούμε λίγο και το πώς γίνεται πρόσθεση αριθμών που είναι το μέγεθός τους μεγαλύτερο από 8 bit, για να καταλάβετε και τη χρήση. Πού θα χρησιμοποιήσουμε την απλή add, πού θα χρησιμοποιήσουμε την add with carry, τη δεύτερη εντολή που είπαμε. Ας σκεφτούμε για παράδειγμα την πρόσθεση δύο αριθμών και ας δώσω αριθμητικά παραδείγματα στο 16δικό σύστημα. Ας πούμε, ο πρώτος αριθμός είναι ο 16δικός, αυτός εδώ, και ο δεύτερος αριθμός, έστω ότι είναι ο 16δικός, αυτός εδώ. Το μήκος, πλάτος, όπως θέλετε χαρακτηρίστε το, του κάθε αριθμού είναι 16 bit. Τα 8 λιγότερο σημαντικά bit είναι αυτά εδώ. Δεξιά από τη διακεκομένη γραμμή, στον κάθε αριθμό. Τα 8 περισσότερο σημαντικά bit βρίσκονται αριστερά από την διακεκομένη γραμμή. Άρα δύο 16δικά ψηφία ουσιαστικά σχηματίζουν ένα byte, 8 bit. Το ζητούμενο λοιπόν είναι το εξής. Για να προσθέσουμε, σκεφτείτε τι θα κάναμε αν είχαμε να κάνουμε πρόσθεση στο χαρτί, έστω και στο 16δικό σύστημα, τι θα λέγαμε. Προσθέτουμε το 4 με το D. Το D είναι το νούμερο 13 του δεκαδικού. Επομένως, 4 συν 13 μας κάνει 17. Το 17 μπορούμε να το θεωρήσουμε ως 16 συν 1. Το 16 είναι 0. Και 1 το κρατούμενο στο 16δικό σύστημα. Το κρατούμενο το γράφω από κάτω. Το 1 κρατούμενο που προέκυψε με πρόσθεση των επόμενων δύο ψηφίων βγάζει 1 συν 3, 4, συν το C που είναι 12, άρα 4 συν 12, 16. Το 16 πώς θα το γράψουμε στο 16δικό, 0 και 1 κρατούμενο. Προσέξτε τώρα. Την πρόσθεση των δύο αυτών αριθμών που μόλις έκανα, θα μπορούσα να την κάνω με την πρώτη add. Αν υποθέσουμε για παράδειγμα ότι αυτό βρίσκεται στον καταχωρητή R1, αυτό στον καταχωρητή R2. Και πω add R1, R2. Αυτό που θα προκύψει είναι ότι στον R1 θα έχουμε το αποτέλεσμα 0,0, θεωρήστε το ως σχόλιο αυτό, ότι ακολουθεί σχόλιο μέχρι το τέλος της γραμμής. Θα είχαμε λοιπόν ότι R1 ισούται με R1 συν R2 ισούται με 0. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα που έχω από πάνω. Αλλά έχει προκύψει ένα κρατούμενο αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, από την πρόσθεση που έκανα πάνω. Αν είχαμε να συνεχίσουμε στο χαρτί να κάνουμε αυτή τη δουλειά, θα έπρεπε όταν πάμε να προσθέσουμε τα επόμενα περισσότερο σημαντικά bytes μέσα στον αριθμό, να λάβουμε υπόψη μας το πιθανό κρατούμενο που προέκυψε από την προηγούμενη πρόσθεση. Εδώ λοιπόν, αν συνέχιζα στο χαρτί, θα έλεγα 1 το κρατούμενο από την προηγούμενη πρόσθεση συν 2 συν b μου κάνει 3 και 11, 14. Το 14 στο 16δικό γράφεται ε και δεν έχω κρατούμενο αυτή τη φορά. Και τέλος προσθέτω 1 και α, το αποτέλεσμα είναι b, άρα το αποτέλεσμά μου είναι 0χ, συμβολίζει ότι ακολουθεί 16δικός αριθμός,
BE00 και δεν έχει προκύψει άλλο κρατούμενο από τα πιο σημαντικά bytes. Όμως, για να γινόταν σωστά αυτή η πρόσθεση, για τα δεύτερα byte που ας υποθέσουμε ότι βρίσκονταν αποθηκευμένα στους καταχωρητές R3 και R4, δεν αρκεί να πεις πρόσθεσε ό,τι έχει ο R3 με τον R4, γιατί δεν θα λάμβανες υπόψη σου αυτό το κρατούμενο που προέκυψε από την πρώτη πρόσθεση. Γι' αυτό τον λόγο, λοιπόν, θα χρησιμοποιούσες την add carry οπωσδήποτε τη δεύτερη φορά, με R3 για παράδειγμα R4, όπου τώρα όμως θα είχαμε αυτή την πράξη. Και το C που βάζω σε αυτό εδώ το σημείο δείχνει το κρατούμενο που προέκυψε από την παραπάνω πράξη. Θα μπορούσε να διερωτηθεί κάποιος, μπορούσα να κάνω και την πρώτη add με add with carry, με ADC δηλαδή? Ναι. Αν είσαι σίγουρος ότι το κρατούμενο είναι 0 πριν εκτελεστεί αυτή η εντολή, ναι, μπορείς να το κάνεις. Ή αλλιώς πρέπει να καθαρίσεις μόνος σου το κρατούμενο. Ή αλλιώς χρησιμοποίησε κατευθείαν αυτή την εντολή για να είσαι σίγουρος ότι δεν θα επηρεάσει προηγούμενο κρατούμενο που είναι αποθηκευμένο από κάποια άλλη πράξη την όλη διαδικασία σου. Λοιπόν, με την ευκαιρία λοιπόν των δύο εντολών add, θυμηθήκαμε και την πρόσθεση αριθμών στο 16δικό σύστημα, που είναι ουσιαστικά κάτι αντίστοιχο με την πρόσθεση στο διαδικό, και είδαμε πού χρησιμεύει το κρατούμενο και σε ποια περίπτωση πρέπει οπωσδήποτε να ληφθεί υπόψη. Θα μπορούσε βέβαια κάποιος να επεκτείνει αυτήν εδώ την πράξη για όσο μέγεθος αριθμών θέλει. Δηλαδή, αν δεν μας φτάνουν 16 bit για να αποθηκεύσουμε τους αριθμούς μας, δηλαδή θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αριθμούς απρόσιμους, για παράδειγμα, μεγαλύτερους από το 65.535, που είναι ο μέγιστος αριθμός που μπορούμε να κάνουμε με 16 bit, για αυτή λοιπόν την περίπτωση θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε με άλλες προσθέσεις, λαμβάνοντας πάντως κάθε φορά υπόψη πιθανό κρατούμενο που προέκυψε από πρόσθεση των τελευταίων byte, των αμέσως προηγούμενων σημαντικών byte. Η επόμενη εντολή, add immediate to word. Ενώ πριν χρησιμοποιούσαμε σαν ορίσματα μόνο καταχωρητές στις δύο πρώτες εντολές, τώρα στην add IW, immediate to word, χρησιμοποιούμε ένα όρισμα το οποίο είναι 16-μπιτος αριθμός. Και μάλιστα, στη θέση του RD, δείτε εδώ περισσότερο καθαρά στον πίνακα, add IW, RD με το K. Το K κεφαλαίο, όπου το συναντήσουμε παρακάτω, θα πρόκειται για έναν 16-μπιτο αριθμό. Επομένως, το RD έχουμε μάθει ότι οι R καταχωρητές είναι όλοι 8-μπιτοι. Άρα πώς θα γίνει η πρόσθεση 16-μπιτου σε 8-μπιτο? Όχι, δεν εννοούμε σκέτο το R. Το R μας δείχνει τον έναν από τους δύο καταχωρητές που αποθηκεύουν την 16-μπιτη ποσότητά μας. Γιατί βλέπετε στον πίνακα ότι λέει ότι το πρώτο όρισμα είναι το RD δεν αναφέρει ποιο είναι, αλλά ουσιαστικά αναφέρεται σε δύο διαδοχικά R. Δηλαδή, αν πεις R4, εννοείς το R4 και το R5 ότι θα χρησιμοποιηθούν. Έτσι λοιπόν, εγώ αν πω εδώ με ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, αυτό εδώ το πράγμα να γίνει, ενώ ό,τι έχει ο R4 και ο R5, ο R4 και ας υποθέσουμε ότι έχει την τιμή, βάζω στην τύχη δύο νούμερα, και ο R5 την τιμή AB. Αυτά εδώ σχηματίζουν τον αριθμό αυτόν εδώ. Προσέξτε τη σειρά που τα έβαλα. Δεν είμαι και απόλυτα βέβαιος αν ακριβώς αυτή είναι η σειρά, αλλά δεν έχει σημασία, εδώ τη λογική ψάχνουμε να καταλάβουμε. Αυτό εδώ λοιπόν το νούμερο θα προσθεθεί με
τον άμεσο αριθμό και το αποτέλεσμα θα αντικαταστήσει το πρώτο όρισμα που είχε ο R4 και ο R5. Κατά συνέπεια, αν βάλω τους δύο αριθμούς τον ένα κάτω από τον άλλο και τους προσθέσω, θα είχαμε α και 9 σημαίνει 10 και 9, 19. Το 19 γράφεται 16 συν 3. Επομένως έχουμε 3 και κρατούμενο 1. 1 και 0 και 8 μου κάνει 9 χωρίς να προκύπτει άλλο κρατούμενο. 0 και b έχω σκέτο το b χωρίς κρατούμενο. Α και 1 έχω b χωρίς κάτι άλλο. Το αποτέλεσμα λοιπόν θα ήταν BB93. Ο R5 θα είχε μετά την εκτέλεση της πρόσθεσης το πιο σημαντικό byte και ο R4 το 93, το λιγότερο σημαντικό byte. Άρα λοιπόν υπάρχει δυνατότητα άμεσης πρόσθεσης και 16 του αριθμού με ορίσματα που είναι αποθηκευμένα σε καταχωρητές. Στη συνέχεια ακολουθούν εντολές αφαίρεσης. Και μάλιστα στην αφαίρεση έχουμε περισσότερες επιλογές. Έχουμε για παράδειγμα την απλή αφαίρεση που έχει ίδια σύνταξη με την add, δεν χρειάζεται να την αναλύσουμε με λεπτομέρεια. Υπάρχει η subtract immediate, όπου έχουμε αφαίρεση άμεσης τιμής από καταχωρητή. Προσέξτε, η sub-i είναι των 8-bit. Το k κεφαλαίο αυτή τη φορά σημαίνει 8-bit η ποσότητα. Έχω και το sub-immediate with word, ακριβώς παρόμοιο με το τελευταίο παράδειγμα που σας έκανα με το add-immediate with word. Στις λογικές πράξεις που ακολουθούν δεν έχουμε τόσες πολλές παραλλαγές. Για παράδειγμα, η end μπορεί να γίνει ή μόνο μεταξύ καταχωρητών, εδώ δεν παίζουν κρατούμενα ή κάτι άλλο. Προσέξτε όμως, θα ήθελα λίγο, πριν πάμε παρακάτω, να δούμε στον πίνακα τι άλλα στοιχεία μπορούμε να βρούμε. Αν πάτε στην πρώτη-τελευταία στήλη, υπάρχει μία λίστα με τις σημαίες, με τους δείκτες, οι οποίες επηρεάζονται από κάποια πράξη. Δεν επηρεάζουν με προφανή τρόπο πάντα όλες οι πράξεις τις σημαίες. Για παράδειγμα, οι αριθμητικές πράξεις add και sub που είδαμε νωρίτερα επηρεάζουν και το κρατούμενο. Γιατί και η αφαίρεση μπορεί να βγάλει δανεικό, borrow, και η πρόσθεση μπορεί να βγάλει κρατούμενο. Άρα επηρεάζεται και είναι σημαντικό σαν σημαία το κρατούμενο. Οι λογικές πράξεις όμως δεν έχουν καμία δουλειά με το κρατούμενο. Παρόλα αυτά, το αποτέλεσμα των λογικών πράξεων μπορεί να βγάλει ένα μηδενικό αποτέλεσμα. Όταν κάνει send μία μεταβλητή με μία μάσκα που το αποτέλεσμα οδηγεί σε μηδενικό αποτέλεσμα, μπορεί να θες να το ανιχνεύσεις. Η σημαία λοιπόν μηδενικού αποτελέσματος, το z όπως βλέπετε, επηρεάζεται από τις λογικές πράξεις. Επίσης επηρεάζεται και το negative flag και το overflow flag, για να μπορούμε να ανιχνεύσουμε αν πρόκειψε αρνητικός αριθμός, έστω και από μία λογική πράξη. Και τι σημαίνει αρνητικός αριθμός? Σημαίνει ένας αριθμός που αν τον θεωρήσουμε σε συμπλήρωμα ως προς 2, το περισσότερο σημαντικό bit του είναι 1. Από εκεί το ξεχωρίζουμε. Αυτό μας δείχνει η σημαία νη, negative. Το overflow πάλι μας δείχνει αν θεωρήσουμε ότι κάτι από αυτά που προέκυψαν είναι έξω από τα όρια που μπορεί να περιγράψουν τα 8 bit που έχουμε σαν βασικό μέγεθος και άρα μας δίνουν ένα περιθώριο από πλην 128 μέχρι συν 127 αριθμούς στο δεκαδικό να περιγράψουμε. Βλέπετε λοιπόν, όπως σας είπα, οι λογικές πράξεις ότι οι περισσότερες στις τρεις σημαίες negative, zero και overflow, αυτές επηρεάζουν μόνο. Η end, immediate, end I, απλά το ένα όρισμά της είναι μία σταθερά που τη δίνουμε μέσα στην εντολή. Εάν για παράδειγμα, ας κάνω ένα παράδειγμα με μία end πράξη, end, λοιπόν, R5 με την τιμή F5. Και ας υποθέσω ότι το R5 έχει αρχικά πριν την πράξη, την τιμή αυτή είναι εδώ. Τι θα γίνει?
Κάνω παράλληλα και αριθμητικά παραδείγματα για να θυμηθούμε λογικές πράξεις στην πορεία και πώς κάνουμε μετατροπές δεκαεξαδικών σε διαδικό και αντίστροφα. Το αβ στο διαδικό θα το γράψουμε. Το δβ, ενώ αν φέρω το F5 από κάτω, το F θα γραφεί 4 άσοι και το 5, 0, 1, 0, 1. Ποια πράξη έχουμε? AND. Όπου υπάρχουν λοιπόν και στα δύο αντίστοιχα bit στα ζευγάρια που σχηματίζονται δύο άσοι, τότε μόνο το αποτέλεσμα είναι 1. Εδώ έχουμε 1 και 1, άρα έχουμε 1 το αποτέλεσμα. Πού αλλού έχουμε 1? Εδώ και εδώ. Και όλα τα υπόλοιπα είναι 0. Κατά συνέπεια, μετά την εκτέλεση αυτής της εντολής, ο R5 ο R5 θα ισούται με την δεκαεξαδική τιμή, ξαναμετατρέπω από το διαδικό στο δεκαεξαδικό, αυτό είναι το α και τα 4 τελευταία bit είναι το 1, άρα θα έχω αποτέλεσμα 1. Οι υπόλοιπες λογικές πράξεις με παρόμοιο τρόπο. Η OR δεν χρειάζεται να σας πω, ακριβώς ίδια σύνταξη ακολουθεί για να κάνει είτε με άμεσο όρισμα, είτε χρησιμοποιώντας ονόματα καταχωρητών, την λογική πράξη ή, διαζευκτικό ή. Η XOR δεν έχει και τις δύο επιλογές. Πρώτα απ' όλα ονομάζεται εόμικρον-R, EOR, exclusive OR, και δουλεύει μόνο με καταχωρητές. Δεν υπάρχει έκδοση της XOR με άμεση τιμή. Ακολουθούν κάποιες άλλες πράξεις που μπορούμε να αναφέρουμε λίγο κάποια πιθανή χρησιμότητά τους, να ξέρετε λίγο έτσι, μια και έχει ένα πλούτο εντολών αυτό ο επεξεργαστής, παρότι χαρακτηρίζεται RISC, για να σκεφτούμε πού θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν, ποια χρησιμότητα θα μπορούσε να έχει κάθε μία από αυτές. Η complement παίρνει σαν όρισμα ένα καταχωρητή και μας λέει ότι προκύπτει το ones complement, το συμπλήρωμα ως προς ένα. Τι είναι το συμπλήρωμα ως προς ένα? Απλή αντιστροφή των μηδενικών σε άσων και των άσων σε μηδενικών. Αυτό το πράγμα. Μάλιστα, για να μην σας το πει με λόγια αυτό, σας το δίνει και με μια λογική πράξη πώς μπορεί να προκύψει αυτή η αντιστροφή των μηδενικών σε ένα. Βλέπετε, αφαίρεση της πρώτης τιμής από το FF. Αν κάνεις αυτή την αφαίρεση, αντιστρέφονται ουσιαστικά τα μηδενικά και η άση. Είναι λίγο ενδιαφέρον, γι' αυτό και το στέκομαι λίγο σε αυτό. Negate. Κάνε αρνητικό τον αριθμό. Η έννοια του αρνητικού όμως, είπαμε ότι όταν χρησιμοποιούμε προσημασμένους αριθμούς, κατά αποκλειστικότητα σχεδόν δουλεύουμε με συμπλήρωμα ως προς 2. Επομένως, το συμπλήρωμα ως προς 2 του αριθμού παίρνουμε όταν έχουμε αυτή την πράξη. Και για να σας θυμίσω λίγο τις συμπληρώματα ως προς 2, που θεωρούνται δεδομένα σε αυτό το μάθημα, αλλά παρόλα αυτά για να φρεσκάρετε λίγο τη μνήμη σας, ας δούμε ένα παράδειγμα. Αν πούμε για παράδειγμα negate τον R4 και θεωρήσουμε ότι ο R4 έχει αρχικά την τιμή αυτήν εδώ, που στο διαδικό θα τη γράφαμε 1-0-1-1 το β και 0-0-1-1 το 3, ο αριθμός αυτός που έχουμε στην πραγματικότητα είναι, για να δούμε σε δυνάμεις του 2 ποιος είναι αυτός ο αριθμός, να θυμηθούμε όλες τις μετατροπές αριθμών επ' ευκαιρία της περιγραφής εντολών και των παραδειγμάτων που δίνουμε για κάθε εντολή. Αυτό το τελευταίο ένα, όταν θέλουμε να κάνουμε μετατροπή στο διαδικό σύστημα, πολλαπλασιάζει ποια δύναμη του 2, αυτό εδώ. 2 στη μηδενική. Συν 1 επί 2 στην πρώτη, συν 2 στη Δευτέρα δεν έχουμε, 2 στην Τρίτη δεν έχουμε, 2 στην Τετάρτη. Δεν γράφω το 1 μπροστά, ούτως ή άλλως με 1 πολλαπλασιάζονται. Συν 2 στην Πέμπτη, συν έκτη δεν έχει, 2 στην Εβδόμη. Και αυτό τι μας κάνει? Το 2 στην Εβδόμη μου κάνει 128, το 2 στην Πέμπτη κάνει 32, στην Τετάρτη 16, 2 και 1. Επομένως, αν τα προσθέσω όλα αυτά, έχουμε 130, 160 τα δύο πρώτα, συν 19 τα τρία τελευταία, 179 λοιπόν το αποτέλεσμα.
Θες κατευθείαν να παραστήσεις το πλην 179. Ναι, αλλά προσέξτε. Το 179 είναι έξω από τα όρια που μπορώ να παραστήσω. Κατά συνέπεια, το λάθος μου ποιο ήταν? Δεν ήταν ότι έκανα τη μετατροπή, απλώς αυτή η μετατροπή που έκανα εφαρμόζεται σε μη προσημασμένους αριθμούς. Αν θεωρήσεις ότι αυτός ήταν προσημασμένος αριθμός, τότε κακώς πήγες και έκανες αυτή τη μετατροπή, γιατί αυτό εδώ ο άσος, το πιο σημαντικό bit, σου υποδηλώνει ότι πρόκειτο για αρνητικό αριθμό. Και δεν ήταν αυτή η πράξη που θα σου δώσει το αποτέλεσμα. Άρα αυτό εδώ είναι λάθος αν πας να κάνεις την πράξη negate, γιατί πήγες κάποιον αρνητικό αριθμό να αντιστρέψεις και να τον κάνεις θετικό. Κάποιον αρνητικό αριθμό να αντιστρέψεις και να τον κάνεις θετικό. Θα πει κάποιος, και ποιος τελικά ήταν ο αρχικός αριθμός, ποιος θα είναι ο τελικός? Θα το πάρουμε ανάποδα, παιδιά. Επειδή με τις δυνάμεις του 2 μπορούμε να βρούμε ο θετικός ποιος είναι που είναι το αποτέλεσμα, θα καταλάβετε από το θετικό που θα βγει ποιος ήταν ο αρνητικός ο αρχικός. Έτσι λοιπόν, σας θυμίζω σε συμπλήρωμα ως προς 2. Αυτό επαναλαμβάνω δεν ισχύει. Σας θυμίζω σε συμπλήρωμα ως προς 2 ότι αυτός ο αριθμός, για να βρούμε τον αντίθετό του, πρέπει καταρχάς να πάρουμε το συμπλήρωμα ως προς 1, δηλαδή να αντιστρέψουμε 0, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0 και να προσθέσουμε έναν άσο στο τέλος. 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1 και ένα 0 μπροστά, αν θέλετε. Αυτός ο αριθμός είναι το αποτέλεσμα και είναι ο θετικός. Για να δούμε αυτός ποιος είναι. Τώρα μπορούμε να πάρουμε δυνάμεις του 2, γιατί έχουμε θετικό αριθμό μπροστά μας. Το 1 στο τέλος είναι 2 στη μηδενική, δεν έχουμε 2 στην πρώτη, έχουμε 2 στο τετράγωνο, έχουμε 2 στην τρίτη, δεν έχουμε 2 στην τετάρτη, 2 στην πέμπτη, έχουμε όμως 2 στην έκτη. Και αυτοί οι αριθμοί είναι το 2 στην έκτη είναι το 64, συν 8, συν 4, συν 1. Επομένως, έχουμε 69 και 8, 77. Είναι το αποτέλεσμα στο δεκαδικό και άρα το R4 αρχικά είχε στην πραγματικότητα το πλην 77 σε συμπλήρωμα ως προς 2, ενώ μετά την πράξη negate R4 έχουμε πάρει αυτόν εδώ τον διαδικό αριθμό στη θέση του αποτελέσματος, που είναι το συν 77. Ακολουθούν κάποιες εντολές όπως η SBR και η CBR, οι οποίες είναι για bit manipulation, όπως λέμε, για διαχείριση διαδικών ψηφίων μέσα σε κάποιες καταχωρητές. Αυτό θα δούμε και άλλες παραλλαγές από αυτές τις εντολές. Εδώ πέρα μπορεί να δείτε ότι αναφερόμαστε με το SBR set bit in register, δηλαδή κάνε άσο ένα bit μέσα σε έναν καταχωρητή, ενώ το CBR το ανάποδο. Μηδένισε ένα bit μέσα σε έναν καταχωρητή χωρίς να πειράξεις τα υπόλοιπα στοιχεία. Πού μας χρησιμεύουν? Στο να αποφύγουμε να κάνουμε μάσκες. Θυμηθείτε το κεφάλαιο που έχουμε μιλήσει για τις μάσκες, τις λογικές πράξεις AND, OR και XOR, που χρησιμοποιούνται με κατάλληλες μάσκες για να μηδενίσεις μεμονωμένα bit χωρίς να πειράξεις τα άλλα, να κάνεις άσο μεμονωμένα bit χωρίς να πειράξεις τα υπόλοιπα ή να αντιστρέψεις μεμονωμένα bit χωρίς να πειράξεις τα υπόλοιπα. Έτσι λοιπόν, τα ορίσματα του SBR και του CBR είναι πρώτα απ' όλα ο καταχωρητής, και βλέπετε ότι ο καταχωρητής είναι ένας όποιος θέλουμε, RD τον ονομάζουμε και εδώ, και ένα νούμερο το οποίο μας δείχνει ουσιαστικά τη μάσκα την οποία θα εφαρμόσουμε για να γίνει αυτή η δουλειά. Παρακάτω ίσως δούμε ότι υπάρχει και η έννοια όχι της μάσκας αυτής καθεαυτής μέσω της οποίας θα γίνει η πράξη AND ή η πράξη OR, αλλά αριθμός θέσης bit που θέλουμε να πειράξουμε. Και αυτό είναι ακόμα πιο χρήσιμο από αυτό εδώ. Γι' αυτό θα αφήσουμε λίγο τις εντολές αυτές να χρησιμοποιήσουμε κάποιες περισσότερο χρήσιμες. Increment και decrement. Αύξηση κατά 1 της τιμής ενός καταχωρητή, μείωση κατά 1 της τιμής ενός καταχωρητή. Αν δεν θέλουμε να κάνουμε ολόκληρη την πρόσθεση. Test. Για κοιτάξτε τι περίεργο κάνει η test. Κάνει AND ένα καταχωρητή με τον εαυτό του.
Γιατί μπορεί να θέλουμε να κάνουμε αυτή την πράξη? Πρώτα απ' όλα, όταν κάνω end την τιμή ενός καταχωρητή με τον εαυτό του, μια τιμή γενικά, end με τον εαυτό της, το αποτέλεσμα με τι ίσονται? Με την ίδια την τιμή. Δεν αλλάζει η τιμή. Πού μπορεί λοιπόν να μου φανεί χρήσιμο αυτό? Η απάντηση είναι, παιδιά, στο να επηρεάσω από αυτή την τιμή, να ξυπνήσω, να ταρακουνήσω τα flags, τις σημαίες. Δηλαδή, μου ήρθε μία τιμή που όμως δεν προέκυψε από αριθμητική πράξη. Και εγώ θέλω να δω, είναι αρνητική τιμή, είναι 0, τι είναι? Αυτό λοιπόν που μπορώ να κάνω είναι να κάνω τεστ την τιμή αυτή όντας αποθηκευμένη σε κάποιο καταχωρητή και με την πράξη αυτή θα επηρεαστούν και το Z και το negative και το overflow. Και το 0 και το negative και το overflow flag. Άρα, από εκεί διαβάζοντας μετά τα flags, θα μπορέσω να βγάλω συμπέρασμα αν η τιμή που είχα και δεν ήξερα τι ήταν, είναι αρνητική ή μηδενική. Clear και set, δεν χρειάζεται σοβαρή επεξήγηση. Η clear κάνει όλα 0 σε έναν καταχωρητή, αν θέλουμε να τον μηδενίσουμε. Η set κάνει όλα 1, αν μπορεί να μας φανεί κάτι χρήσιμο, σε κάτι χρήσιμο αυτή η λειτουργία. Προχωράμε λίγο, συναντάμε εντολές άλματος οι δύο πρώτες. Relative jump και immediate jump. Μάλλον relative jump και indirect jump. Αυτές οι δύο παραλλαγές είναι. Η relative jump είναι πολύ χρήσιμη και αυτή βασικά χρησιμοποιούμε. Το όρισμά της είναι μικρό κάπα. Τι δείχνει? Ότι δεν πάμε σε μία απόλυτη διεύθυνση, αλλά υπονοούμε ότι το κάπα είναι ένας προσημασμένος αριθμός και δείχνει συν πλην πόσες θέσεις από την τρέχουσα θέλω να γίνει άλμα. Μας γλιτώνει ο relative τρόπος διευθυνσιοδότησης από παραπάνω άσκοπο μήκος εντολής. Αν θέλαμε να πούμε ολόκληρη τη διεύθυνση στην οποία θέλουμε να κάνουμε άλμα, τότε θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε περισσότερα bit για να αποθηκεύσουμε όλη την εντολή. Η relative indirect μάλλον jump χρησιμοποιεί τον καταχωρητή Z. Προσέξτε, το Z που έχουμε στην επεξήγηση δεν είναι η σημαία zero flag, είναι ο καταχωρητής Z που έχουμε πει ότι σχηματίζεται από τους R30 και R31. Αν πάτε στο register file θα δείτε ότι αυτοί οι δύο καταχωρητές R30 και R31 σχηματίζουν μια 16-bit ποσότητα που την ονομάζουμε Z και χρησιμοποιείται σε κάποιες εντολές όπως αυτήν εδώ. Κλίση υπορουτίνας. Η κλίση υπορουτίνας δεν γίνεται όπως κάνουμε σε μια γλώσσα υψηλού επίπεδου βάζοντας το όνομα της ρουτίνας και βάζοντας μέσα σε παρενθέσεις για παράδειγμα τα ορίσματα, αλλά χρησιμοποιούμε μία από τις relative call ή indirect call με την relative call πρέπει να δίνουμε έναν προσημασμένο αριθμό όπως κάναμε και με την απλή jump, ενώ με την indirect call θεωρούμε ότι η διεύθυνση που αρχίζει η ρουτίνα βρίσκεται αποθηκευμένη ήδη στον καταχωρητή Z. Τι παραπάνω κάνει όμως μία call που είναι κλίση υπορουτίνας από μία απλή jump? Προσέξτε παιδιά, στην κλίση υπορουτίνας αυτό που γίνεται είναι ότι αποθηκεύεται στη στίβα η τιμή του program counter, παρότι αυτό δεν φαίνεται στην επεξήγηση που έχετε δίπλα στον πίνακα. Η βασική, επαναλαμβάνω, διαφορά της κλίσης υπορουτίνας στην assembly από μία απλή εντολή άλματος είναι ότι η εντολή άλματος απλά φορτώνει τον program counter, το μετρητή προγράμματος, με την διεύθυνση όπου θέλουμε να πάμε. Η κλίση υπορουτίνας όμως φορτώνει μεν τον program counter με τη διεύθυνση που θέλουμε να πάμε, αλλά την προηγούμενη τιμή του program counter δεν την χάνουμε, αποθηκεύεται αυτομάτως στη στίβα, ώστε να την τραβήξουμε μετά όταν τελειώνει η υπορουτίνα και να επιστρέψουμε στο σημείο που είμαστε. Το έχουμε εξηγήσει αυτό για τη χρησιμότητα της στίβας. Μπορείτε να επιστρέψετε στη διάλεξη τη συγκεκριμένη και να βρείτε περισσότερες πληροφορίες. Για την επιστροφή λοιπόν από υπορουτίνα, όπου πια είπαμε μόλις τώρα ότι είναι η βασικότερη λειτουργία, το να πάρουμε από τη στίβα, από την κορυφή της στίβας αυτό που είναι αποθηκευμένο και να το γυρίσουμε στον program counter. Έχουμε δύο παραλλαγές. Την απλή return, ret, και την return from interrupt service routine, reti.
Έχω πει και στο εργαστήριο ότι όταν επιστρέφουμε από μία κλίση interrupt service ρουτίνας, ότι θέλουμε συχνά να επανενεργοποιήσουμε τα interrupt που τα έχουμε απενεργοποιημένα καθ' όλη τη διάρκεια της ISR. Και γιατί τα έχουμε απενεργοποιημένα? Για να μην έχουμε εμφολευμένες διακοπές. Να μην έχουμε nested interrupts, τα οποία είναι πολύ δύσκολο να γίνει εξφαλμάτωση σε αυτά. Η Ρέτη, λοιπόν, επιπλέον, εκτός από το να επιστρέφει από την υπορουτίνα φέρνοντας από τη στίβα τη διεύθυνση επιστροφής, αυτό που ακόμα κάνει είναι να επανενεργοποιεί τα interrupts. 2 εντολές ακόμα πριν κάνουμε διάλειμμα. Έχουμε εντολές σύγκρισης. Κάποιες παραλλαγές γίνονται μεταξύ καταχωρητών. Μπορεί να ληφθεί ακόμα και υπόψη το κρατούμενο, γιατί στην πραγματικότητα μία εντολή σύγκρισης τι κάνει, παιδιά? Κάνει αφαίρεση των δύο ορισμάτων που θες να συγκρίνεις. Και το αποτέλεσμα της αφαίρεσης απλά δεν αποθηκεύεται πουθενά. Κάτι που θα έκανε η απλή sub. Η σύνταξη είναι ακριβώς ίδια με τις εντολές αφαίρεσης και υπάρχει και μία παραλλαγή, compare with immediate, δηλαδή σύγκριση χρησιμοποιώντας το ένα όρισμα άμεσο, σαν σταθερά μέσα στην ίδια την εντολή. Μετά το διάλειμμα θα ασχοληθούμε με τις εντολές διακλάδωσης και τις εντολές bit manipulation που έχουμε.